Ξεκινάω την παρουσίαση με ένα ποίημα του Τάκη Σιωμόπουλου, μιας υπέροχης πραγματικά μορφής των υπηρετικών και ελληνικών γραμμάτων. Τίτλος του ποίηματος, «Οδή στην Παμβότιδα». Θρυλική μου Παμβότιδα, δοξασμένη μου λίμνη, της κοιλάδας της όμορφης, στόλισμά της και μέρη. Σ' άλλα μέρη, αν ο δρόμος μου μακριά θα με φέρει, στην ψυχή μου είναι η όψη σου τυπωμένη σφραγίδα. Κι ό,τι αγάπησα, κι ό,τι έζησα, κι ό,τι πόνεσα κι είδα, έχουν κάτι απ' τη χάρη σου, πόθη, όνειρα, ύμνη. Την δέα την άγγιχτη με την όψη τη θεία, ονειρεύτηκα πλάι σου και την έψαλε δίχως πλάνες ή κύρκες ή σύβλες ο αστόλιστος τείχος. Μα το βλέμμα στα γύρω μου καθώς έπεφτε πάλι, κάποιο νούφαρο αγνάντευα του μαγιού να προβάλλει, στα καλάμια σου ανάμεσα του νερού πεμπτουσία. Να το κάστρο, των τίγριδων η φωλιά, που γνωρίζουν στα νερά σου τις όμορφες ανελαίητα να πνίγουν και στη βία, στον όλεθρο τις καρδιές τους να ανοίγουν. Όμως να, στο νησάκι σου το λιβάνι μυρίζει, στο σχολείο του ο καλόγερος ταπεινά ψιθυρίζει λυτρωμού λόγια θάνατα που τα ακούν και τα κρίζουν. Στην ψυχή μου στοιχιώθηκαν λυτρωμοί και αλυσίδες. Πότε τούτοι μεσούρανα στα φτερά τους με πάνε, πότε εκείνες στα κάστρα τους φυλακή με κρατάνε. Στην ψυχή μου κι ο φλίσβο σου το τραγούδι ξυπνάει σαν φυγή και σαν όνειρο που τα κάστρα ξεχνάει και των άστρων τις άχραντες ερωτεύεται αχτίδες. Όλα τούτα μας πώς έθρεψαν την πικρή τη ζωή μας. Αμαρτίας γεννήματα και αθωότητες, όλα σαν άγγελοι φαντάσματα μας σκετούν φεγκοβόλα και τώρα σου αδερφώθηκε με του αλή την πορφύρα σαν ανθή που τους έσπηρε με το χέρι μια μοίρα για χαρές, για παιδέματα στην πολύπαθη γη μας. Στον αξύπνητον ύπνο τους, άσε πια να κοιμούνται τους τυράννους, σ' όποιο άνομα κι ακούν. Τώρα εσένα, λυτρωμένα, χαρούμενα, κυβερνούν πυπρωμένα. Τώρα εσένα οι γιανιώτισες δίχως τρόμο αντικρίζουν, για σεμιά και στα μνήματα των πνιγμένων ανθίζουν. Γελαστά και τα νούφαρα με τα αστέρια φιλούνται. Πνέει απόψε απαλότατη μια πνοή καλοσύνης, στα νερά, στα πλεούμενα, στα φτερά και στα δάση, αλυσίδες και κάτεργα σαν να τα έχουν ξεχάσει τα σκληρά πεπρωμένα τους. Ποιος για κρίμα ρωτάει, σαν τον ίσκιο ένα τίποτα, χάθηκε, έσβησε, πάει, η ομορφιά σου το σύντριψε και η ψυχή της γαλήνης.